πρέπει να βάλουμε ένα ερώτημα όσο γίνεται πιο πλατιά σε έναν κόσμο που σκέφτεται, που προβληματίζεται, και να ρωτήσουμε ποιο κόμμα στάθηκε και μπορεί να σταθεί απέναντι στο δικομματισμό από θέσεις υπεράσπισης των λαϊκών συμφερόντων. Ποιο κόμμα μπορεί να σταθεί απέναντι στην κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ αυτοδύναμη ή με τους πρόθυμους συνεργάτες για να διεκδικήσει, να απαιτήσει την κατάργηση των εφαρμοστικών νόμων, για να απαιτήσει το να μην πάρθουν νέα μέτρα που θα τα πληρώσει για άλλη μια φορά ο λαός μας. Είναι σίγουρο ότι στη σκέψη πάρα πολύ κόσμου η απάντηση είναι μόνο το ΚΚΕ. Και αυτή η απάντηση πρέπει και μπορεί να γίνει κριτήριο για την ψήφο. Και αυτό γιατί η αβεβαιότητα μεγαλώνει. Μεγαλώνει ανάμεσα στο λαό μας. Πέρα από το τι λέει, τι θα κάνει και τι θα ψηφίσει. Αβεβαιότητα κοινωνική, οικονομική, πολιτική για το τι θα γίνει μετά. Και σε αυτή την αβεβαιότητα το ΚΚΕ είναι η σίγουρη πολιτική δύναμη. Σε ένα πολιτικό σκηνικό που μπάζει από παντού κυριολεκτικά, που έχει γεμίσει από γυρολόγους, από κολοτούμπες, από μετακομίσεις, το ΚΚΕ είναι δύναμη συνέπειας. Είναι εγγύηση ότι την επόμενη μέρα με ακόμα μεγαλύτερες δυνάμεις, αυτοπεποίθηση και αισιοδοξία θα βρεθεί στην πρώτη γραμμή για να πάρει ανάσες ο λαός μας. Για να σταθεί απέναντι σε μια σκληρή καθημερινότητα που φέρνει τη σφραγίδα των μονοδρόμων που ακολουθούν πιστά όλες οι άλλες πολιτικές δυνάμεις. Και βεβαίως γνωρίζουμε ότι ανάμεσα στο λαό μας υπάρχει και φόβος, υπάρχουν και τα αποτελέσματα της κινδυνολογίας, υπάρχουν και οι μειωμένες απαιτήσεις, οι μειωμένες προσδοκίες, η βίαιη προσαρμογή στα λιγότερα και να μην χάσουμε κι άλλα. Και σε αυτό το κλίμα επενδύει ο δικομματισμός. Γι' αυτό εμείς απευθυνόμαστε ιδιαίτερα σε αυτόν τον κόσμο που βγήκε στον δρόμο, σε αυτόν τον κόσμο που κινητοποιήθηκε μαζί μας, που διαδήλωσε, που πάλεψε, που απήργησε, που οργανώθηκε, σε όλον αυτόν τον κόσμο που από το 9 που ξέσπασε η κρίση της καπιταλιστικής οικονομίας αγανάκτησε, οργίστηκε, διαδήλωσε, και του λέμε όλα αυτά δεν έγιναν για ένα κουπόνι συσιτίου. Όλα αυτά δεν έγιναν για να έρθουν οι άλλοι που θα λένε τα ίδια με αυτούς που θα φύγουν. Σε αυτόν τον κόσμο πρέπει να απευθυνθούμε θαρετά, να βάλουμε τα πραγματικά διλήμματα, να απαντήσουμε με αυτόν τον τρόπο σε αυτήν την άγρια πόλωση, σε αυτό το σκηνικό το οποίο δεν είναι καινούριο. Οι παλιότεροι του έχουν ζήσει. Έχουν ζήσει δηλαδή το δικομματισμό που στη νέα του εκδοχή χρησιμοποιεί τις συνταγές από το παρελθόν. Μια πόλωση σε δευτερεύοντα, μια πόλωση με καταγγελίες, μια πόλωση που χρησιμοποίησε ακόμα και το νησί σας και το πίδημα της Ρόδου σε αυτό το Σύρια της δικομματικής αντιπαράθεσης, για να αποκρύψουν την ουσία. Τη συμφωνία δηλαδή στο ότι και οι δύο ζητούν εντολή διαπραγμάτευσης με τους εταίρους. Απέναντι λοιπόν σε αυτόν τον ανοιχτό, τον απροκάλυπτο εκβιασμό που γίνεται σε ένα λαό, ιδιαίτερα τον αριστερό ριζοσπαστικό κόσμο, που έχει δεχτεί πάρα πολλές φορές αυτόν τον εκβιασμό, ή με το Σαμαρά για να μην έρθει ο Τσίπρας, ή με το Τσίπρα για να φύγει ο Σαμαράς. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Σε αυτόν τον εκβιασμό λοιπόν πρέπει να αντιπαραθέσουμε τα επιχειρήματα, τον πολιτικό λόγο του ΚΚΕ, την πρόταση εξουσίας διακυβέρνησης που έχει το κόμμα μας, και αυτό απαντώντας στα κρίσιμα ερωτήματα, στα κρίσιμα γιατί που μεγαλώνουν στη σκέψη του λαού μας. Εμείς, αγαπητοί φίλοι και σύντροφοι, δεν λέμε ότι οι δύο πόλοι του δικομματισμού είναι ίδιοι. Έχουν διαφορές. Όμως οι διαφορές αυτές, όπως και στο παρελθόν, δεν ήταν ίδιοι. Οι διαφορές αυτές αφορούν τη συνταγή διαχείρισης. Αφορούν δηλαδή το μείγμα. Δεν είναι άλλωστε τυχαίο
που στην κόντρα της Νέας Δημοκρατίας με το ΣΥΡΙΖΑ, ο ΣΥΡΙΖΑ χρησιμοποιεί το ζάπιο και τα 18 σημεία του Σαμαρά που ο Σαμαράς δεν τα πραγματοποίησε. Βεβαίως λοιπόν υπάρχουν διαφορές στη συνταγή διαχείρισης. Αυτές οι διαφορές όμως παραπέμπουν επί της ουσίας κάτι σαν τον αέρα του Ολάντ που θα φύσαγε και θα άλλαζε την Ευρώπη. Αυτές οι διαφορές έχουν να κάνουν με το μείγμα Ομπάμα, με την επεκτατική δηλαδή διαχείριση για να σταθούν στην κρίση, το μείγμα Ομπάμα το οποίο περιλαμβάνει 50 εκατομμύρια κουπόνια σύντησης για 50 εκατομμύρια Αμερικανούς που τρώνε καθημερινά με κουπόνι. Και απ' την άλλη το μείγμα της Μέρκελ, τη συνταγή δηλαδή των σφιχτών δημοσιονομικών για να μπορέσουμε να αντέξουμε την κρίση. Αυτές οι διαφορές όμως εδράζονται σε ένα έδαφος πολλών κοινών δεδομένων. Και γι' αυτό δεν είναι τυχαίο που σε όλους τους τόνους διαβεβαιώνουν το λαό μας ότι δεν θα γυρίσουμε στο 2009. Ότι δεν θέλουμε να γυρίσουμε στο 2009. Δηλαδή είναι δεδομένο ότι τα μέτρα που πάρθηκαν από το 2009 μέχρι σήμερα ήρθαν για να μείνουν. Δηλαδή είναι δεδομένο ότι οι σωρευτικές απώλειες στο λαϊκό εισόδημα και στα λαϊκά δικαιώματα που πάρθηκαν με τα μέτρα αυτά από το 9 και αυτές ήρθαν για να μείνουν. Το θέμα ποιο είναι σήμερα? Να μην πάρουν νέα μέτρα. Το θέμα της αντιπαράθεσης είναι το email του Χαρδούβελη. Τα νέα μέτρα. Και θυμηθείτε, το 2009 ο Καραμανλής έχασε γιατί έλεγε δεν θα δώσουμε αυξήσεις. Και το 2012 η κόντρα του τότε νέου δικομματισμού, Τσίπρα Σαμαρά πάλι, ήταν να μην πάρθουν νέα μέτρα το 2012. Και το 2015 η κόντρα είναι πάλι να μην πάρθουν νέα μέτρα. Υπάρχει μεγαλύτερη σιγουριά ότι νέα μέτρα θα πάρθουν στο έδαφος των παλιών για να μπορέσει αυτή η οικονομία να τα φέρει βόλτα? Είναι χαρακτηριστικό ότι η όποια προσπάθεια παροχών περιορίζεται με τον νόμο και με δηλώσεις στο να διαχειριστούμε την ακραία φτώχεια, τη λεγόμενη ανθρωπιστική κρίση. Δηλαδή να μην πεθαίνει κάποιος και να του δίνουμε ένα πιάτο φαΐ. Να έχει ρεύμα, αλλά όχι να λέμε πώς θα το πληρώσει το ρεύμα, αλλά να μην του κόβουν το ρεύμα. Και θα σταθούμε αναλυτικά πιο κάτω σε αυτό το διαγωνισμό πτωχοκομείου που γίνεται, που προσβάλλει την αξιοπρέπεια ενός κόσμου και που πρέπει και αυτό να προβληματίσει. Ενώ είναι χαρακτηριστικό, δεν είναι κρυφό, δεν υπάρχει τηλεοπτική συζήτηση, που οι εκπρόσωποι του ΣΥΡΙΖΑ στην προσπάθειά τους να απαντήσουν στην κινδυνολογία της Νέας Δημοκρατίας ότι θα μας βγάλουν από την Ευρώπη, κυκλοφορούν κυριολεκτικά με δελτίο τύπου Βρυξελών. Ο Ντράγκη είπε αυτά. Δεν υπάρχει κίνδυνος. Ο Άσμουσεν τα άλλα. Ο Ιρλανδός πρωθυπουργός εκείνα. Τι ξεχνά να πούν? Ότι δεν υπάρχει Ευρωπαίος που έχει διαβεβαιώσει ότι η Ελλάδα θα μείνει στο ευρώ, ότι δεν υπάρχει θέμα εξόδου. Δεν υπάρχει καμία δήλωση που να μην συνοδεύεται από το γνωστό η Ελλάδα πρέπει να τηρήσει τις δεσμεύσεις της. Η Ελλάδα πρέπει να τηρήσει τις συμφωνίες. Υπάρχει συνέχεια στο κράτος. Τα λεφτά που σας δώσαμε θα πρέπει να τα πάρουμε πίσω. Αυτό βγαίνει από το κεφάλι το δικό μας? Δεν συνοδεύει αυτό όλες τις δηλώσεις των εκπροσώπων της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Γιατί τις κόβουν? Γιατί εμφανίζουν ακόμα και τον Σούλτς να χαιρετάει τον Τσίπρα στο γνωστό σποτ? Μην ανησυχείτε, στις 26 όλα θα είναι εντάξει, χωρίς να λένε το γνωστό, ότι η Ελλάδα θα τηρήσει τις δεσμεύσεις, η Ελλάδα θα τηρήσει τις συμφωνίες. Χρειάζεται λοιπόν σε αυτό το έδαφος που υπάρχει θολούρα, που γίνεται επένδυση στις μειωμένες προσδοκίες του λαού μας. Εδώ φτάσαν να διαφημίζουν τη λογική, την έχετε δει. Και 3 να κάνει, καλά θα είναι. Και 1 να κάνει, κερδισμένοι θα είμαστε. Και τίποτα να μην κάνει, θα το κάνουν οι άλλοι. Δεν θα το κάνουν οι ίδιοι. Επενδύουν σε αυτή τη λογική. Και επενδύουν σε αυτή τη λογική γιατί ξέρουν πολύ καλά ότι αυτή η οικονομία έχει νόμους
Γιατί ξέρουν πολύ καλά ότι η αξιολόγηση τρέχει, γιατί ξέρουν πολύ καλά ότι η Τρόικα δεν θα έρθει εδώ για να την κεράσουμε ένα καφέ. Η Τρόικα, δηλαδή τα αφεντικά, θα έρθουν για να αξιολογήσουν, θα έρθουν για να προετοιμάσουν τη νέα συμφωνία. Χρειάζονται λοιπόν καθαρές κουβέντες. Και το κόμμα μας έχει συνηθίσει το λαό μας να μιλάει καθαρά, να μιλάει τη γλώσσα της αλήθειας, όχι την αλήθεια του Σαμαρά που προσπαθεί να φέρει στα μέτρα της πολιτικής του ότι αυτή είναι η κατάσταση, ή θα πρέπει να κάνουμε αυτά ή θα υπάρχει χάος και θα γίνουμε Βόρεια Κορέα. Γίνανε εραστές του Κιμ Ιλ Σουνγκ. Όλοι αυτοί που ο νεποτισμός και η οικογενειοκρατία είναι το α και το ω των κομμάτων και της πολιτικής τους. Χρειάζονται λοιπόν καθαρές κουβέντες. Τι θα γίνει με το χρέος? Τι λέει σήμερα ο δικομματισμός? Ζητάει εντολή διαπραγμάτευσης. Τι σημαίνει αυτομάτως αυτό? Νομιμοποιούν το χρέος. Λένε στον ελληνικό λαό πρέπει να διαπραγματευτούμε για να πληρώσουμε το χρέος. Τι λέμε εμείς? Δεν το αναγνωρίζουμε. Πρέπει να διαγραφεί μονομερός. Το πλήρωσε ο ελληνικός λαός. Και γιατί αυτό το χρέος δεν δημιουργήθηκε για να ζήσουμε καλύτερα τα προηγούμενα χρόνια που ξοδεύαμε με δανεικά. Δεν δημιουργήθηκε το χρέος δηλαδή για να φέρνουν από πίσω το γνωστό του Πάγκαλου μαζί τα φάγαμε. Το χρέος δημιουργήθηκε γιατί όλα αυτά τα χρόνια δόθηκαν αμέτρητα δισεκατομμύρια άμεσες ή έμεσες επενδύσεις εκτός χρήμα στο ελληνικό κεφάλαιο. Γιατί φοροελαφρύνθηκε το ελληνικό κεφάλαιο. Γιατί φοροδιάφευγε το ελληνικό κεφάλαιο. Γιατί πληρώσαμε πανάκριβα τις νατοικές εξοπλιστικές δαπάνες. Γιατί πληρώσαμε πανάκριβα τους Ολυμπιακούς αγώνες. Γιατί το χρέος εκτινάχθηκε όταν η Ελλάδα μπήκε στην ΟΝΕ και το χρέος μετατράπηκε από δραχμή σε ευρώ. Για αυτούς όλους τους λόγους το χρέος δεν πρέπει να πληρωθεί. Το χρέος πρέπει να διαγραφεί μονομερός. Και για να δούμε ποια είναι δηλαδή η διαφορά της μιας του ενός πόλου της Νέας Δημοκρατίας και του άλλου πόλου του ΣΥΡΙΖΑ στο θέμα του χρέους. Έχετε παρακολουθήσει? Η κόκκινη γραμμή πλέον από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ είναι να αναγνωρίσουμε ότι το χρέος δεν είναι βιώσιμο. Δηλαδή να μπούμε σε μια συζήτηση με την πρόταση της Νέας Δημοκρατίας επιμήκυνση και μείωση επιτοκίων ή με την πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ να κουρευτεί ένα μεγάλο μέρος, να γίνει και μια διεθνή διάσκεψη και όταν αυτά θα γίνουν να δούμε τι θα κάνουμε. Και δεν είναι τυχαίο που σε πολλές συνεντεύξεις του ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης, όταν ρωτάτε για το τι λέει για την επιμήκυνση, λέει δεν μπορούμε να φανερώσουμε τώρα τα χαρτιά μας γιατί μας ακούει η Μέρκελ και σε μια διαπραγμάτευση δεν μπορεί να φανερώνεις τη γραμμή με την οποία πας. Είναι σοβαρά πράγματα αυτά? Πείθουν αυτά κανέναν ότι το χρέος δεν θα πληρωθεί? Πείθουν κανέναν ότι στη γραμμή να αναγνωρίσουμε ότι το χρέος δεν είναι βιώσιμο δεν θα βρεθούν πολύ πρόθυμοι όχι μόνο για να συγκυβερνήσουν αλλά και για να διαχειριστούν το διατάφτα, την υπογραφή? Τι σημαίνει λοιπόν αγαπητοί φίλοι και σύντροφοι ότι θα διαπραγματευτούμε με τους εταίρους μας και μετά θα υπάρξει συμφωνία? Σημαίνει θα υπάρχει νέο πρόγραμμα. Και το πρόγραμμα όπως και αν το ονομάσεις θα προβλέπει όρους, θα προβλέπει προϋποθέσεις που θα τις πληρώσει ο ελληνικός λαός όπως τις πλήρωσε μέχρι τώρα. Άλλωστε μην ξεχνάμε, γιατί εμφανίζεται η διαγραφή ενός μέρους του χρέους σαν ανατροπή, σαν επανάσταση. Μην ξεχνάμε ότι το 2012 το ιδιωτικό μέρος του χρέους κουρεύτηκε, κατά 50% διαγράφηκε και αυτό έγινε φέρνοντας το μνημόνιο 2 του Παπαδήμου και με ένα βαρύ λογαριασμό τον οποίο το πλήρωσε ο λαός μας. Δεύτερο, κομβικό, βασικό κεφαλαιώδες θέμα, πάνω στο οποίο υπάρχουν οι προγραμματικές συγκλήσεις ή οι αποκλίσεις της μέρας με τη νύχτα. Είναι το θέμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό δεν είναι για μετά. Αυτό αφορά το τώρα. Γιατί εδώ δουλεύουν ψηλό γαζί το λαό μας. Ο ένας, ο Σαμαράς, λέει η Τρόικα φεύγει. Ο άλλος λέει θα διώξουμε την Τρόικα. Απευθύνονται, μιλάν για τους υπάλληλους.
Τα αφεντικά της Τρόικα μένουν. Γιατί τα αφεντικά της Τρόικα είναι οι εταίροι τους. Είναι οι σύμμαχοί μας. Είναι οι σύμμαχοί τους δηλαδή. Γιατί Τρόικα σημαίνει Ευρωπαϊκή Ένωση, Κομισιόν. Σημαίνει Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, Ντράγκη. Σημαίνει Δουνουτού, Λαγκάρντ. Άρα λοιπόν η Τρόικα μένει. Και μένουν σε ισχύ τα μνημόνια διαρκείας. Άρα μην την πατήσει ο κόσμος ότι επειδή θα ψηφίσει στις 25 ΣΥΡΙΖΑ τα μνημόνια τελείωσαν. Τα μνημόνια είναι εδώ. Τα μνημόνια διαρκείας στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι εδώ. Είναι το σύμφωνο για τη σταθερότητα. Είναι το σύμφωνο του ευρώ. Προβλέπει ισοσκελισμένους προϋπολογισμούς. Τι σημαίνει ισοσκελισμένος προϋπολογισμός? Ότι για το 2015 πρέπει να μαζευτούν 55 δισεκατομμύρια άμεση και έμεση φόροι, τους οποίους θα τους πληρώσουν τα γνωστά υποζύγια. Είναι τυχαίο που δήλωσε ο ένας δεν θα αυξήσουμε τη φορολογία των επιχειρήσεων, Τσίπρας, και ο Σαμαράς θα μειώσουμε τη φορολογία των επιχειρήσεων σταδιακά ως το 2015. Ποιος θα τα πληρώσει λοιπόν αυτά τα 55 δισεκατομμύρια για να είναι ισοσκελισμένος ο προϋπολογισμός, ώστε να πληρώνονται οι συντάξεις, οι μισθοί, τα όποια ψίχουλα κοινωνικής πολιτικής και τα όποια ψίχουλα δοθούν από την περιβόητη Θεσσαλονίκη και το πρόγραμμά της? Γνωρίζουν ότι με βάση το Σύμφωνο Σταθερότητας όλες οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι σε εποπτεία από την Κομισιόν. Γίνονται εξαμηνιαίοι έλεγχοι στην εκτέλεση του προϋπολογισμού. Γίνονται και δίνονται πρόστιμα και ποινές για όσα κράτη-μέλη δεν πειθαρχούν. Και επειδή ακούσατε τον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης να δηλώνει θα υπάρχει πρόγραμμα στην Ελλάδα, αλλά αυτό το πρόγραμμα θα είναι ευρωπαϊκό. Λοιπόν, ακούστε σας παρακαλώ τι σημαίνει ευρωπαϊκό πρόγραμμα με βάση αυτά που προβλέπονται και δεν τα αμφισβητούν. Σημαίνει ότι οι μισθοί θα πρέπει να βρίσκονται σε συνάρτηση με την ανταγωνιστικότητα. Τι σημαίνει αυτό στα απλά ελληνικά? Οι μισθοί Κίνας που ήρθαν για να μείνουν και να γίνουν μισθοί Αφρικής, μισθοί Βουλγαρίας και ακόμα πιο κάτω. Προβλέπει, δεσμεύονται οι κυβερνήσεις να συγκρατήσουν τους μισθούς στο δημόσιο τομέα, ώστε να μην επηρεάζονται οι μισθοί στον ιδιωτικό τομέα. Και επειδή οι δημόσιοι υπάλληλοι ιδιαίτερα ετοιμάζονται μαζικά να ψηφίσουν το ΣΥΡΙΖΑ, το ξέρουμε, ας σκεφτούν ότι δεν έχουν λαμβάνει τίποτα από το 40% του εισοδήματός τους, το οποίο λαιλατήθηκε από τα χρόνια της κρίσης με τις μειώσεις, με την κατάργηση του 13ου και 14ου μισθού. Το σύμφωνο συνεχίζει και λέει πρέπει να ευθυγραμμιστεί η ηλικία συνταξιοδότησης με το προσδόκιμο ζωής, να μειωθούν τα συστήματα πρόωρης συνταξιοδότησης, να αξιοποιηθούν στοχευμένα κίνητρα για την παραμονή μεγαλύτερων ηλικιών στην εργασία. Δηλαδή έρχεται νέο αντιασφαλιστικό νομοσχέδιο και αυτά τα γνωρίζουν. Ενώ τέλος, και είναι και αυτό χαρακτηριστικό, τέλος από τα πολλά, προβλέπει πολλά. Ξεχωρίζω ορισμένα βασικά για να καταλαβαίνει και ο κόσμος τι θα περιλαμβάνει το πρόγραμμα το νέο της ελπίδας που έρχεται. Προβλέπει μεταρρυθμίσεις στην αγορά εργασίας που θα προωθούν την ευελιξία με ασφάλεια. Δηλαδή 5 μήνες, 6 μήνες, μονίμως, ελαστικά, απασχολήσιμος ο εργαζόμενος. Αυτά προβλέπει το ευρωπαϊκό πρόγραμμα και αυτό δεν αμφισβητείται. Αλλά υπάρχει και κάτι άλλο, φίλοι και σύντροφοι, που πρέπει να θυμίσουμε. Υπάρχει σε ισχύ το μνημόνιο των μνημονίων. Υπάρχει σε ισχύ η συνθήκη του Μάστριχ, το αμάρτημα το προπατορικό που κουβαλάνε όλοι τους όσοι συμφώνησαν, υπέγραψαν και τη διονύζουν. Δηλαδή αυτή η συνθήκη που διαμόρφωσε τη σημερινή Ευρωπαϊκή Ένωση. Να θυμίσουμε την ελευθερία κίνησης κεφαλαίων. Να θυμίσουμε δηλαδή ότι το κεφάλαιο ταξιδεύει ελεύθερα. Ποιο κεφάλαιο θα φορολογήσουν? Ελεύθερα μπορούν να ταξιδεύουν τα εκατομμύρια.
Ελεύθερα μπορούν να τζιράρουν οι πολυεθνικές στην Ελλάδα και να πηγαίνουν τα χρήματά τους όπου θέλουν. Κανείς δεν τις εμποδίζει. Γι' αυτό άλλωστε όταν εμείς προτείναμε να καταργηθούν οι offshore, να ονομαστικοποιηθούν οι μετοχές, μας λέγαν στη Βουλή αυτά δεν γίνονται, αυτά αφορούν άλλη οικονομία. Προβλέπει κίνηση ελεύθερη των εμπορευμάτων. Από εκεί προέκυψε μια θάλασσα εισαγωγών. Μια θάλασσα εισαγωγών που έχει άμεσο αποτέλεσμα στη μεταποιητική βιομηχανία στην Ελλάδα, που έχει άμεσο αποτέλεσμα στο ερώτημα που αφήνουν αναπάντητο πού θα βρουν δουλειά 1,5 εκατομμύριο άνεργοι στην Ελλάδα σήμερα. Προβλέπει ελευθερία κίνησης υπηρεσιών και αυτό σημαίνει η ηλεκτρική ενέργεια να ιδιωτικοποιείται όχι μόνο στην παραγωγή αλλά και στη διακίνηση και στην κατανάλωση. Να από πού βγαίνουν οι ρυθμιστικές αρχές και οι πληρωμοί στους λογαριασμούς της ΔΕΗ, χώρια τα δισεκατομμύρια που επενδύουν οι πολυεθνικές. Ειδικά στην ακτοπλοεία η πρόβλεψη ακουμπάει τις συνθήκες του Μάστριχτ, ακουμπάει και σε κάτι για το οποίο υποτίθεται στριμώχνουν το κουκουέ, την ιστορία της κρουαζιέρας, την οποία όλοι λίγο πολύ την έχετε ακούσει. Λοιπόν, με την απελευθέρωση των ακτοπλοϊκών συγκοινωνιών και με την άρση του καμποτάζ, 12.000 Έλληνες ναυτεργάτες πετάχτηκαν έξω από την κρουαζιέρα. Λοιπόν, οι Ελληναράδες οι οποίοι φωνάζουν για την πατρίδα, φωνάζουν για τον Έλληνα εργαζόμενο, γιατί δεν φωνάζουν για αυτό, για το γεγονός δηλαδή ότι κρουαζερόπλια που αρχίζουν και ξεκινάνε την κρουαζιέρα τους από τα λιμάνια της Ελλάδας δουλεύουν μέσα εργαζόμενοι για μας, αλλά με άθλιες, με μεσαιωνικές, με συνθήκες γαλέρας, και οι Έλληνες ναυτεργάτες πετάχτηκαν έξω, όπως θα τους πετάξουν και από την ακτοπλοεία έξω, περνώντας μια σειρά μέτρα και ρυθμίσεις τα προηγούμενα χρόνια, αλλά και από αυτή την κυβέρνηση. Και φυσικά δεν πρέπει να ξεχάσουμε, γιατί κινδυνολογούν με τις επιδοτήσεις των αγροτών, το γεγονός ότι με τη νέα κοινή αγροτική πολιτική από το 2015 μειώνονται 45% οι επιδοτήσεις για τους αγρότες. Είναι λοιπόν ζήτημα πρώτης γραμμής η Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι λοιπόν ζήτημα βασικό, κεφαλαιώδες, για το αν μπορείς να πας μπροστά ή πίσω ή να κάτσεις στο βάλτο της διαχείρισης η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ακούμε και θα ακούμε για τις αγορές. Για να πάμε σε ένα ακόμα κομβικό κεφαλαιώδες θέμα. Μάρτωσε ο λαός μας από τις αγορές. Ποιες είναι αυτές οι αγορές? Οι αγορές είναι η οικονομία της αγοράς. Καπιταλισμός λέγεται. Δεν λέγεται κάπως αλλιώς. Ούτε δογματικό ούτε ξύλινο. Ξύλινες είναι οι συνέπειες που πληρώνει ο λαός μας από την οικονομία της αγοράς και από τις αγορές. Αυτοί θέλουν να τις διαχειριστούν τις αγορές. Εμείς θέλουμε να τις ανατρέψουμε τις αγορές και την οικονομία τους. Ο ένας, ο Σαμαράς, έχει Ευαγγέλιο τις αγορές και ο άλλος θα τις μάθει να χορεύουν ελληνικούς δημοτικούς χορούς. Η αλήθεια είναι ότι οι αγορές ένα χορό ξέρουν. Και αυτός είναι ο χορός του κέρδους, της κλοπής της υπεραξίας, της έντασης της εκμετάλλευσης, της πλειοψηφίας του λαού μας. Και αυτό το χορό τον χορεύουν πολύ καλά οι αγορές. Και χορεύουν στο ταψί πολύ πιο ισχυρές οικονομίες από την ελληνική, όπως την οικονομία της Ρωσίας ή όπως την οικονομία της Βενεζουέλας, που 16 χρόνια μετά την αλλαγή δεν έβαλε χέρι στις αγορές και σφίγγουν οι αγορές τη θηλιά στην οικονομία της. Άρα λοιπόν, όταν συζητάνε για την οικονομία και για τις αγορές, όταν συζητάνε για την ανάπτυξη, δεν συζητάνε για το μεροκάματο του εργάτη. Δεν συζητάνε για την καθημερινότητα του λαού μας. Συζητάνε για το πώς θα γίνει ανταγωνιστική αυτή η οικονομία. Και η κουβέντα τους περιορίζεται στη φοροδιαφυγή και στους λαθρεμπόρους. Και εδώ κυριολεκτικά είναι αστεία πράγματα. Πόσοι δεν κυνηγήσαν τη φοροδιαφυγή. Δεν βάλαν στη φυλακή τους λαθρεμπόρους. Ποιο είναι το αποτέλεσμα? Εκεί τα επενδύουν όλα. Και τα επενδύουν για να κρύψουν τη ματωμένη γραμμή που χαράζει το σώμα της ελληνικής κοινωνίας και ματώνει το λαό μας. Το κεφάλαιο από τη μια και τον κόσμο της εργασίας από την άλλη. Γιατί στην Ελλάδα με τα 3 εκατομμύρια φτωχούς,
με το 1,5 εκατομμύριο ανέργους, μην περιγράφουμε, την ξέρουμε την κατάσταση, υπάρχουν 35.000 με ονοματεπώνυμο εκατομμυριούχοι. 35.000 με ονοματεπώνυμο. Οι 500 εισηγμένες στο χρηματιστήριο το 2014 είχαν καθαρά κέρδη 7,5 δις. Οι εφοπλιστές το 2014 έβγαλαν από τη χώρα 2,5 δις για να αγοράσουν πλοία στο εξωτερικό. 565 Έλληνες κι αυτοί, με ονοματεπώνυμο. Είναι δισεκατομμυριούχοι. Έχουν περιουσία 70 δισεκατομμυρίων. Αυτός ο πλούτος παράγεται σε αυτή τη χώρα. Αυτός ο πλούτος παράγεται από τον κόπο, τον υδρότατο μόχθο αυτού του λαού. Αυτός ο πλούτος γίνεται λίστες. Αυτός ο πλούτος γίνεται χλειδί. Γίνονται κεφάλαια, γίνονται επενδύσεις. Και αυτό τον πλούτο δεν τον φορολογείς. Τον δεσμεύεις, τον δημεύεις, τον κάνεις πλούτο για να εμπουτζήσει καλύτερα ο ελληνικός λαός. Υπάρχει ένα σημείο ακόμα, αγαπητοί φίλοι και σύντροφοι, που πρέπει να το τονίσουμε. Δεν είναι τυχαίο ότι από την δικομματική αντιπαράθεση, από αυτήν την άγρια απόλωση με τις κουβέντες τις βαριές και με τα σποτ, λείπει εντελώς. Δεν υπάρχει οποιαδήποτε αναφορά στα κρίσιμα θέματα των διεθνών σχέσεων, στα κρίσιμα θέματα που αφορούν τα κυριαρχικά δικαιώματα της πατρίδας μας. Και μάλιστα σε καιρούς που τα σύννεφα του πολέμου, τα σύννεφα μιας γενικευμένης ανάφλεξης στην περιοχή μας δεν είναι λίγα, είναι πολλά και πυκνώνουν. Είναι λοιπόν θέμα για ένα κόσμο που σκέφτεται αριστερά, που θεωρεί τον εαυτό του αριστερό ριζοσπάστη. Είναι θέμα να ορκίζονται πίστη στο ΝΑΤΟ. Είναι θέμα να λέει ο Βενιζέλος χθες στη συνέντευξή του, στα θέματα εξωτερικής πολιτικής, στα εθνικά, δεν έχουμε καμιά διαφωνία με το ΣΥΡΙΖΑ. Χτεσινή συνέντευξη. Είναι λοιπόν θέμα. Καλά η Νέα Δημοκρατία να παραμένει μια ζωή πιστή στο δόγμα το γνωστό ανήκομεν εις τη Δύση. Ο ΣΥΡΙΖΑ όμως πώς μιλά χωρίς να κοκκινίζει και να λέει ότι είναι δόγμα στην εξωτερική του πολιτική, ότι είναι αδιαπραγμάτευτη η θέση της Ελλάδας στο ΝΑΤΟ. Πώς γίνεται στα τιτιβίσματα, στη χτεσινή, την προχτεσινή συνέντευξη με το Twitter να λέει ότι είναι θέμα, μεγάλο θέμα θα προκύψει αν δεν ακολουθήσουμε τις συμφωνίες και τις δεσμεύσεις. Αλήθεια, πού βρίσκονται? Μεγάλο θέμα θα προκύψει εάν φύγουμε από το ΝΑΤΟ, εάν κλείσουμε τις βάσεις τις νατοικές, εάν γυρίσουν πίσω οι Έλληνες φαντάροι που βρίσκονται στα 10 σημεία του ορίζοντα για τους ιμπεριαλιστικούς σχεδιασμούς. Και όλα αυτά τα χρόνια, από τη δεκαετία του 80 που η χώρα μας μπήκε και στην Ευρωπαϊκή Ένωση και παλιότερα που ήταν στο ΝΑΤΟ, όλα αυτά τα χρόνια δεν είδανε την Τουρκία να προβάλλει διεκδικήσεις σε όλο το Ανατολικό Αιγαίο? Δεν είδανε να γκριζάρεται το Αιγαίο? Δεν είδανε ότι το ΝΑΤΟ δεν αναγνωρίζει σύνορα και κυριαρχικά δικαιώματα εντός των εταίρων? Δεν είναι σύμμαχος στο ΝΑΤΟ? Δεν είναι υποψήφια να ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση η Τουρκία, μια χώρα που απειλεί με πόλεμο την Ελλάδα εάν ασκήσει τα διεθνή της δικαιώματα, τις συμβάσεις για το δίκαιο της θάλασσας, την επέκταση των χωρικών μας υδάτων? Δεν είναι η ίδια σύμμαχος ευρωατλαντική που έχει με χιλιάδες αεροναυτικές παραβιάσεις στο Αιγαίο, το έχει κάνει σουρωτήρι στην κυριολεξία? Η σύμμαχός μας δεν τα κάνει αυτά? Εάν θα φύγουμε από το ΝΑΤΟ θα προκύψουν τα προβλήματα. Είναι κρίσιμο θέμα, αγαπητοί φίλοι και σύντροφοι. Σε αυτές τις συνθήκες που ετοιμάζονται ψιστήρια στο έδαφος των αγωγών των κοιτασμάτων, που ετοιμάζονται χοντρές δουλειές και business, δεν ήρθε ο Νταβούρτογλου, πώς το λένε, πριν από ένα μήνα εδώ και συναντιόταν και με τον έναν και με τον άλλον. Δεν είναι τυχαίο που δεν μιλάνε για το δικαίωμα της Ελλάδας να καθορίσει ΑΟΣ, ή δεν απαντάνε εάν έχει το Καστελόριζο ΑΟΣ, μιας και βρισκόμαστε εδώ δίπλα, και λένε ότι αυτά πρέπει να τα δούμε μαζί και με τις γύρω χώρες. Είναι κρίσιμα ζητήματα που δείχνουν ότι η θέση του κόμματός μας, η θέση για τώρα, όχι όταν και αν διαλυθεί το ΝΑΤΟ, για τώρα την αποπλοκή της χώρας μας από το ΝΑΤΟ,
την απεμπλοκή από αυτούς τους τυχοδιοκτισμούς των υπεριαλιστών, είναι άμεση θέση που πρέπει να κυριαρχήσει στο λαό μας, κόντρα σε αυτό το πνεύμα της υποταγής. Άρα λοιπόν, η πρόταση εξουσίας του ΚΚΕ, η πρόταση διακυβέρνησης στηρίζεται σε καθαρές θέσεις πάνω σε αυτά τα μεγάλα που φτιάχνουν, που διαμορφώνουν την καθημερινότητα του λαού μας. Αυτά διαμορφώνουν την καθημερινότητα. Το χρέος, η οικονομία, η Ευρωπαϊκή Ένωση, το ΝΑΤΟ, αυτά καθορίζουν και τα μικρά, γιατί μας λένε βάλτε όρους στα μικρά, μπας και καταφέρουμε κάτι. Αυτά καθορίζουν τα μικρά και απαγορεύουν κυριολεκτικά σε μια κυβέρνηση που κινείται σε αυτά τα τείχη να είναι φιλολαϊκή, να κάνει φιλολαϊκή διαχείριση, όποιος κι αν είναι πρωθυπουργός, όποια ταμπέλα και αν φοράει. Η απάντηση στο ερώτημα ποια κυβέρνηση έχει ανάγκη ο λαός στη χώρα και ποια κυβέρνηση θα πρωταγωνιστήσει το ΚΚΕ είναι καθαρή πάνω στις θέσεις οι οποίες διαμορφώνουν και οι θέσεις οι οποίες αποτυπώνουν και αυτά που έζησε ο λαός μας τα προηγούμενα χρόνια. Και επειδή καλλιεργούν στο λαό μας μια μιζέρια, τα πράγματα δεν αλλάζουν, δεν γίνεται αλλιώς. Εδώ θα μείνεις, δεν μπορούμε να φύγουμε έξω. Μόνοι μας θα γίνουμε εκείνο, θα γίνουμε το άλλο. Ας αναρωτηθεί όλος αυτός ο κόσμος που πλήρωσε τόσο ακριβά αυτά τα χρόνια την κρίση της οικονομίας τους, που είδε να ανατρέπονται πράγματα στα οποία έχτιζε τη ζωή του. Ας αναρωτηθεί δηλαδή, γιατί η Ελλάδα πρέπει να εισάγει αγροτικά προϊόντα που μπορεί να παράγει η χώρα μας, ενώ μπορεί να αποκτήσει επάρκεια σε όλα τα είδη διατροφής. Γιατί πρέπει να εισάγουμε ζάχαρη, κρέας, γάλα, όσπρια, σιτάρι. Η ζάχαρη είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα. Πριν από 10 χρόνια καλύπταμε τις ανάγκες μας και κάναμε εξαγωγές και υπήρχαν 5 εργοστάσια. Σήμερα το 86% της ζάχαρης που καταναλώνουμε είναι εισαγόμενο και τα εργοστάσια έκλεισαν. Και το ένα, το τελευταίο που έμεινε, πάει για κλείσιμο και αυτό. Γιατί ο ορυκτός πλούτος που έχουμε και είναι πλούσιος και σε βιομηχανικά και σε ενεργειακά μεταλλεύματα, γιατί δεν αξιοποιείται ή δίνεται κυριολεκτικά για ένα πιάτο φαΐ, κυριολεκτικά στις πολυεθνικές, για να επενδύσουν για όσο διάστημα θέλουν και μετά να αφήσουν καμένη γη. Γιατί κοιτάσματα κρίσιμα ενεργειακά, τέφρας, λιχνίτη, τα οποία υπάρχουν, δεν αξιοποιούνται. Και η ΔΕΗ σπάει στα 3 και μια σειρά μονάδες που έχουν χρυσοπληρωθεί από τον ελληνικό λαό δίνονται σε ιδιώτες. Γιατί 4 ναυπηγεία σαπίζουν στην κυριολεξία ενώ έχουν δυνατότητα καθετοποιημένης παραγωγής για να παράγουν όχι μόνο πλοία. Γιατί η αμυντική βιομηχανία σπάει και αυτή στα 5 κομμάτια και οδηγείται στο λουκέτο, στο κλείσιμο και στη μη αξιοποίηση των δυνατοτήτων που έχει. Γιατί η μεταποιητική βιομηχανία μετακόμισε και πήγε στη Βουλγαρία σε κρίσιμα θέματα όπως παπούτσι, ύφασμα, ένδυμα και μάλιστα επιδοτήθηκαν για να πάνε στην Βουλγαρία. Γιατί πληρώσαμε 1 δισεκατομμύριο τα τελευταία 12 χρόνια για επιδότηση άγωνων γραμμών στους εφοπλιστές και καράβια δεν βλέπουν τα νησιά. Όλα αυτά τα γιατί απαντούν στο κρίσιμο, στο ποιος έχει στα χέρια του τα μέσα παραγωγής, ποιος είναι ιδιοκτήτης του πλούτου που παράγει αυτή η χώρα. Απαντούν στον άμεσο, το ρεαλιστικό, το μόνο φιλολαϊκό στόχο της κατάργησης αυτής της εκμεταλλευτικής οικονομίας, της κατάργησης αυτών των εκμεταλλευτικών σχέσεων παραγωγής, για να μπορέσει ο λαός μας να αξιοποιήσει τις δυνατότητες που έχει, για να μπορέσει να αξιοποιήσει η Ελλάδα τις πλουτοπαραγωγικές της πηγές, για να μπορέσεις να απαντήσεις στην αναρχία που χαρακτηρίζει αυτήν την οικονομία, που ο εφοπλιστής ή ο κεφαλαιοκράτης επενδύει εκεί που θα μπορέσει να βγάλει όσο γίνεται πιο γρήγορα και με όσο γίνεται λιγότερα περισσότερο κέρδος για να το πάρει μετά και να το πάει σε όποια τράπεζα ανά τον κόσμο θέλει. Μόνο με αυτόν τον τρόπο μπορείς να δώσεις στο λαό μας αυτά που δικαιούνται. Μόνο με την οικονομία που απελευθερώνει τις σχέσεις παραγωγής, που καταργεί την εκμετάλλευση, μπορείς να καταργήσεις την ανεργία, μπορείς να δώσεις συστήματα μόρφωσης, περίθαλψης, ασφάλισης, πολιτισμό, φυσική αγωγή, προσχολική αγωγή, προστασία της τρίτης ηλικίας. Γιατί όλα αυτά
δεν μπορούν να γίνουν. Ενώ υπάρχει τέτοιος πλούτος σε αυτή τη χώρα. Ενώ υπάρχει εργατικό δυναμικό που σαπίζει στην ανεργία. Ενώ υπάρχει επιστημονικό δυναμικό που παίρνει και 1 και 2 μεταπτυχιακά για να βρει ίσως μια καλύτερη δουλειά και αναγκάζεται σε μεγάλο βαθμό να ξενιτεύεται. Αυτή η απάντηση, αγαπητοί φίλοι και σύντροφοι, αυτή η διέξοδος είναι η μόνη. Δεν υπάρχει, και είμαστε κατηγορηματικοί σε αυτό, δεν υπάρχει μέσος δρόμος. Δεν υπάρχει κάτι πιο εφικτό, κάτι πιο γρήγορο, κάτι πονηρό να κάνουμε, ρε παιδί μου, για να τους τη φέρουμε. Δεν υπάρχει. Πρέπει να πεις την αλήθεια στο λαό. Πρέπει να του εξηγήσεις από πού προήλθε η κρίση. Πρέπει να του εξηγήσεις ποιος φταίει. Πρέπει να του εξηγήσεις ότι έχει τη δύναμη να σταθεί στα πόδια του. Έχει τη δύναμη να γίνει νοικοκύρη στον τόπο του. Έχει τη δύναμη, αλλά πρέπει να τα βάλει με τα αφεντικά και όχι μόνο με το πολιτικό προσωπικό. Είμαστε καθαροί και αυτή την καθαρότητά μας ήταν επένδυση που την πληρώσαμε το 2012, που είχαμε σοβαρότατη μείωση της εκλογικής μας επιρροής, όταν είπαμε κάτι που σήμερα ένας κόσμος το καταλαβαίνει, άσχετα εάν τον πείθεις, ότι η κυβέρνηση μέσα σε αυτά τα τείχη, κυβέρνηση που αναγνωρίζει και διαπραγματεύεται το χρέος, που θεωρεί την Ευρωπαϊκή Ένωση και το νόμισμά της μονόδρομο, που θεωρεί ότι αυτή η οικονομία δεν αλλάζει, είναι αιώνια και πρέπει να τη διαχειριστούμε, κυβέρνηση σε αυτά τα τείχη θα είναι από χέρι εχθρική για τα λαϊκά συμφέροντα. Πάει και τελείωσε. Και το ΚΚΕ δεν πρόκειται να στηρίξει, να ανεχτεί και εννοείται είναι ανέκδοτο να συμμετάσχει σε μια τέτοια κυβέρνηση. Και το θέμα δεν είναι το πώς καταλαβαίνει ένας κόσμος σήμερα που του έχουν μειώσει τις απαιτήσεις. Το θέμα είναι ότι δεν έχουμε χρόνο για χάσιμο. Δεν έχουμε χρόνο για νέες αυταπάτες. Δεν υπάρχει δυνατότητα να καλλιεργεί στο λαό την ανοχή σε μια κατάσταση. Να δεχτείς δηλαδή, γιατί αυτό σημαίνει ανοχή, κάτι το οποίο δεν είναι προς το συμφέρον σου. Κάτι το οποίο δεν θέλεις. Κάτι που αναγκαστικά το δέχεσαι. Ο λαός μας δεν πρέπει να δώσει καμιά ανοχή στους διαπραγματευτές. Πρέπει να βρεθεί από την επόμενη μέρα των εκλογών, σε συνέχεια των μεγάλων αγώνων που έγιναν αυτά τα 2,5 χρόνια, απαιτώντας εδώ και τώρα να γυρίσουν τα κλεμμένα, αυτά που του έκλεψαν όλα αυτά τα χρόνια της κρίσης. Απαιτώντας εδώ και τώρα να καταργηθούν όλοι αυτοί οι νόμοι. Η συζήτηση περί ανοχής του ΚΚΕ σε μια κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, αν και είναι πιθανό ότι θα βρεθεί λύση και δεν θα πάνε σε ένα τέτοιον εκβιασμό υποτίθεται, σκοπεύοντας να μειώσουν την εκλογική μας επιρροή, γιατί αυτός είναι ο στόχος, η ανοχή αποκαλύπτεται και από τα ίδια αυτά που λένε. Είναι χαρακτηριστικό ότι στη γνωστή συνέντευξη του Τσίπρα, από τη μια χαρακτήρισε παρανοϊκούς όσους θέλουν να διαλύσουν την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ευρώ, και από την άλλη θεώρησε αδιανόητο το ΚΚΕ να μην τον στηρίξει. Δηλαδή εμείς οι παρανοϊκοί να στηρίξουμε τον Τσίπρα για να διαπραγματευτεί ενάντια στην παράνοια. Φτάνουν σε τέτοια σημεία στην προσπάθεια να εκβιάσουν, να λαιλατίσουν ένα κόσμο αριστερό, ριζοσπαστικό και κυρίως τη συνείδησή του. Γιατί η ψήφος σε αυτές τις συνθήκες, όταν πλέον γνωρίζεις, όταν πλέον έχεις δει όλες τις κολοτούμπες, όταν πλέον έχει αποκαλυφθεί μπροστά σου το τι παίζεται, η ψήφος σημαίνει συνενοχή. Η ψήφος σημαίνει ευθύνη, συνευθύνη στο τι θα ακολουθήσει. Και πρέπει να πάμε με αποφασιστικότητα, με επιχειρήματα σε ένα κόσμο. Γιατί δεν είμαστε στο 2012. Τότε που υπήρχε θολούρα. Τότε που υπήρχε προσμονή ότι ρε παιδί μου κάτι μπορεί να γίνει, αριστερά είναι κι αυτή. Δεν είμαστε στο 2012. Τότε ακούγαμε ότι θα σκίσουν τα μνημόνια. Τώρα ακούμε ότι η χώρα δεσμεύεται από τις συμβάσεις και από τις συμφωνίες. Τότε ακούγαμε θα καταργήσουμε σε μια νύχτα με ένα νόμο όλους τους εφαρμοστικούς και τις δανειακές συμβάσεις. Τώρα ακούμε ότι 450 νόμοι σε μια νύχτα δεν μπορούν να φύγουν. Τότε ακούγαμε δεν θέλουμε το ΝΑΤΟ, θα διώξουμε τις βάσεις. Τώρα ακούμε αυτά που σας είπα προηγούμενα. Τότε ακούγαμε κάπου ότι το ευρώ δεν είναι ταμπού και δεν θα πεθάνουμε και για το ευρώ. Τώρα ακούμε σε όλους τους τόνους
το ευρώ είναι εθνικό νόμισμα και κάτι για ξεκάρφωμα ότι εμείς θέλουμε το ευρώ της αλληλεγγύης και της δημοκρατίας. Θα είναι ένα άλλο νόμισμα αυτό. Άρα λοιπόν, αγαπητοί φίλοι και σύντροφοι, η καταδίκη αυτής της κυβέρνησης, αυτής της πολιτικής που γονάτισε το λαό μας, που έχει τραγικές μεγάλες ευθύνες σε αυτή τη λέλαπα που έζησε ο λαός μας, αυτή η καταδίκη πρέπει να γίνει από θέσεις αγώνα για να πάρει ο λαός μας πίσω αυτά που του έκλεψαν. Και αυτό μπορεί να γίνει μόνο με ψήφο στο Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Γιατί πρέπει να ενισχυθεί η διεκδίκηση, ο αγώνας, αυτό που σηματοδότησε το μεγαλειώδες συλλαλητήριο του ΠΑΜΕ την 1η του Νοέμβρη. Δεν θα ζήσουμε με ψίχουλα, γιατί κυριολεκτικά ο δικομματισμός σκοπεύει και επενδύει στα ψίχουλα, στην ανέχεια για τη μεγάλη πλειοψηφία και κάποια ψίχουλα που θα δώσουμε στην ακραία φτώχεια. Και μάλιστα διαβεβαιώνουν ότι τίποτα μην περιμένει μια οικογένεια που έχει οικογενειακό εισόδημα πάνω από 800 ευρώ. Και γίνεται κυριολεκτικά ένας διαγωνισμός μιζέριας. Ένας διαγωνισμός που κυριολεκτικά προσβάλλει την αξιοπιστία του λαού μας. Κοινωνικό μέρισμα. 500 ευρώ έδωσε ο Σαμαράς το καλοκαίρι. Τι δίνει ο Τσίπρας? 13η σύνταξη σε όσους έχουν σύνταξη ως 700 ευρώ. Αν διαιρέσετε το μισό δις που κοστολογεί με το 1.200.000 συνταξιούχους που είναι σε αυτά τα επίπεδα, μιλάμε για 430 ευρώ. Αυτά δίνει ο Τσίπρας. Κοινωνικό τιμολόγιο της ΔΕΗ για 550.000 νοικοκυριά δίνει ο Σαμαράς. Ρεύμα δωρεάν για 300.000 νοικοκυριά έως 1.200 κιλοβατόρες όμως το τετράμινο δίνει ο Τσίπρας. Και οι άλλοι, τα εκατομμύρια καταναλωτών θα συνεχίσουν να πληρώνουν 2 φόρους στη ΔΕΗ, χώρια τα καπέλα των αυξήσεων πάνω στην τιμή και της ΡΑΕ, της ρυθμιστικής, αλλά και στην τιμή του ρεύματος. Συσίτια από την Εκκλησία, συσίτια από τους Δήμους δίνουν αυτοί που φεύγουν. Κουπόνι σύντησης για 300.000 οικογένειες, 1,2 ευρώ τη μέρα δίνει ο ΣΥΡΙΖΑ. 751 ευρώ κατώτατος μισθός, λέει ο ΣΥΡΙΖΑ. Το κοστολογεί με 0. Δεν θα τα πληρώσει το κράτος. Το ερώτημα, ταυτόχρονα θα καταργηθούν όλες οι ελαστικές εργασιακές σχέσεις? Θα καταργηθεί η ζούγκλα στην αγορά εργασίας? Θα καταργηθούν οι ατομικές συμβάσεις, το part-time, το 2ωρο, το 3ωρο, το ωρομίσθιο? Αν δεν καταργηθούν αυτά, είναι αέρας κοπανιστός το 751 ευρώ. Και ταυτόχρονα δεν απαντάνε και κάτι άλλο. Πώς θα αναγκάσουν τους εργοδότες 800.000 εργαζομένων στον ιδιωτικό τομέα που δουλεύουν 2, 3, 4, 5 μήνες και δεν πληρώνονται, πώς θα τους αναγκάσουν αυτούς τους εργοδότες να πληρώσουν τα δεν δουλευμένα? Και συνεχίζεται η κοροϊδία. Συνεχίζεται η κοροϊδία με την ανεργία. 300.000 θέσεις εργασίας. Είναι όμως έσπα. Αυτό το λένε και οι μεν και οι δε. Δηλαδή πεντάμινα με τα 400 και τα 450, δηλαδή μαθητεία, δηλαδή κατάρτιση, σεμινάρια, δηλαδή μερική απασχόληση γενικευμένη. Και ενώ το 12 υπόσχονταν ότι η κυβέρνησή τους θα διπλασίαζε το χρόνο επιδόματος της ανεργίας, θα το πήγαινε 2 χρόνια και το επίδομα θα το πήγαινε στα 470 ευρώ, τώρα δεν λένε τίποτα. Τώρα στα 360 και για 1 χρόνο και για μόνο 1,5 στους 10 ανέργους που παίρνουν αυτό το επίδομα. Και το πανηγύρι συνεχίζεται με τον Ένφια, ο οποίος έχει γίνει το σλόγγαν «Ο Ένφια θα ρίξει και θα αναδείξει κυβέρνηση». Το έχετε ακούσει. Εδώ λοιπόν γίνεται το έλα να δεις. Και δεν αναφέρομαι στις δηλώσεις που το αφορολόγητο ανεβοκατεβαίνει με βάση την προέλευση του εκπρόσωπου από την όποια συνιστόσα. Αναφέρομαι στις δεσμεύσεις που λένε ότι θα καταργήσουμε τον έμφυα, αλλά θα βάλουμε έναν άλλον φόρο στην ακίνητη περιουσία, τη μεγάλη, από την οποία όμως θα εισπράξουμε το 1% του ΑΕΠ, δηλαδή πάνω από 2 δις, όταν η εισπραξιμότητα του έμφυα βρίσκεται στα 2,6 δις.
Άρα θα πληρώσει ο λαός. Θα πληρώσει και έμφυα, θα πληρώσει και τα ληξιπρόθεσμα, γιατί και εκεί ο διαγωνισμός μειοδοσίας. Ο ένας πέρασε μάλιστα και με μονομερή κίνηση τις 100 δόσεις, ο Σαμαράς, ο άλλος λέει από 84 δόσεις και πάνω, αλλά καμιά κουβέντα για διαγραφή των μνημονιακών χαρατσιών που διαμόρφωσαν αυτά τα χρέη σε αυτές τις λαϊκές οικογένειες, αλλά κατά τα άλλα τα μνημόνια θα τα σκίσουμε. Και όλα αυτά θα γίνουν με προϋπόθεση την δημοσιονομική ισορροπία. Δηλαδή να ετοιμαστούμε για το ότι παραλάβαμε καμένη γη και αδιαταμία, ότι δεν αντέχει η οικονομία, ότι δεν είμαι ο μάγος, όπως είπε χτες ο Τσίπρας στη Θεσσαλονίκη, με ένα μαγικό ραβδί να τα αλλάξω όλα, δηλαδή να δούμε το ίδιο έργο να παίζεται ξανά σε επανάληψη. Αυτή είναι η πραγματικότητα, αγαπητοί φίλοι και σύντροφοι. Και αυτή η πραγματικότητα λέει με σιγουριά ότι στις 25 θα ψηφίσουμε, αλλά στις 26 θα είναι εδώ η ανεργία, η ανέχεια, η φορολιστία, θα είναι εδώ το χρέος, η Ευρωπαϊκή Ένωση, το ΝΑΤΟ, θα είναι εδώ οι εταίροι, οι δεσμεύσεις, γι' αυτό πρέπει να είναι εδώ ισχυρό κουκουέ. Και αυτό είναι κρίσιμο ζητούμενο στις 26. Γιατί η ελπίδα είναι εδώ. Η ελπίδα δεν πηγαίνει και έρχεται με βάση το γνωστό σύνθημα. Γιατί είναι σίγουρο ότι θα υπάρχει κυβέρνηση. Γιατί είναι σίγουρο ότι με τα περί βιώσιμου του χρέους, με τις δηλώσεις ότι χωράνε πολύ στην πρόταση συνεργασία. Το ερώτημα είναι πόσο δυνατή θα είναι η αντιπολίτευση απέναντι σε αυτή την κυβέρνηση στη Βουλή και στους δρόμους, ώστε με άλλους όρους να μπορέσει ο λαός μας να σηκώσει το ανάστημά του στις 26, να παλέψει για να καταργηθούν όλα αυτά που ήρθαν, να παλέψει για να μην έρθουν καινούρια, και αυτό πρέπει να το σκεφτεί. Ιδιαίτερα ένας κόσμος που παρά την ιδεολογική τρομοκρατία λέει έξω από την Ευρωπαϊκή Ένωση, λέει μονομερής διαγραφή του χρέους, λέει δεν θέλω το ευρωπαϊκό κοινό νόμισμα, και αυτός ο κόσμος είναι πολλαπλάσιος από την εκλογική επιρροή του ΚΚΕ. Αυτός ο κόσμος που πολιτικά εκφράζεται μόνο από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας πρέπει να σκεφτεί να αλλάξει και την ψήφο του, ώστε να ταυτίζεται με τη θέση του στα βασικά πολιτικά ζητήματα που αφορούν τη ζωή του. Αυτός ο κόσμος που είναι πολύς, που θέλει να ενισχυθεί το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, που ξέρει ότι είναι το αποκούμπι, το στήριγμα, ότι αυτούς, εμάς, εσάς θα δει στον δρόμο την επόμενη μέρα. Αυτός ο κόσμος πρέπει να κάνει την επιλογή. Όχι μόνο να θέλει την ενίσχυση, αλλά να ψηφίσει κιόλας για να ενισχυθεί το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Απέναντι στους διαπραγματευτές μπορούμε να έχουμε ένα ισχυρό Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας στη Βουλή, προϋπόθεση σημαντική για ακόμα πιο δυναμικούς αγώνες, για να ανέβει η αισιοδοξία, η αυτοπεποίθηση στο λαό μας, ότι μπορούμε σε ένα δρόμο σύγκρουσης και ανατροπής να τα αλλάξουμε όλα, να σταθούμε ιδιοκτήτες του πλούτου που παράγει αυτή η χώρα, να γίνουμε νοικοκύριδες στον τόπο μας.